Σήμερα φτιάχνω 2 σαλάτες σε βάζο για μένα και τον άντρα μου. Φτιάχνω τη σως με ελαιόλαδο, λεμόνι, μουστάρδα, αλάτι, πιπέρι και ρίγανη. Ανακατεύω καλά με ένα κουταλάκι και προσθέτω μέλι. Ανακατεύω ξανά και πάμε να προσθέσω τα υλικά μου. Αγκουράκι, ντοματάκια, κρεμμύδι, ρεβίθια, σπανάκι, βρασμένη κοινόα και στο τέλος βάζω τυρί φέτα. Κοιτάξτε πόσο πολύχρωμη φαίνεται και πόσο λαχταριστή είναι. Είναι ένα πλήρες γεύμα. Αδειάζω σε ένα μπολ και την απολαμβάνω. Αν σας άρεσε, κάντε με follow.